Τώρα γράφει. Ξέρω εγώ. Γράφει, είναι κόκκινο μάλλον. Ωραία. Λοιπόν. 20, the bar. 2.5 and 5. The same on the other side. Okay. Γυρίζεις με κρατάς, μην πατήσεις ακόμα κουμπί. Αλέξη Στάμου, δείξαμε λίγο. Όχι, αλλιώς. Εμένα δείξε. Αλέξη Στάμου, Ευρασία Throwdown, 50 plus. Okay. Σίγουρα γράφει. Νομίζω. Νομίζεις? Πάμε τώρα. Θα πατήσεις τώρα και λογικά πατάς τώρα. Ναι. Και μετράει 10, 9, 8 και μπαίνω. Ωραία, με το που πάει στο τέτοιο θα σου πω εγώ πες. Τότε να θα χτυπήσει. Ωραία. Και μπαίνω. Ωραία, εντάξει. Και μην το πατά τελειώσει και το κλείσει μετά. Όχι, δεν πατάω τίποτα. Λοιπόν. Μπορώ να σου δίνω οδηγίες. Ναι, κανονικά. Και να σε βρίσω μπορώ, Ωραία. Λοιπόν, περίμενε. Πατάω start. Πάτησα. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε. 11, 12, 13, 14, 15, έφυγε, 16, 17, 18, 19, 20, άλλο ένα, 21, τέρας, μαλακάει πάρα, πάμε, μην χάσεις χρόνο, φύγαμε, μπέρμπις, μην χάσεις χρόνο, πάμε, 1, 2, 3, πάμε, 4, μίσησέ το. Πάμε, 5. Πάμε, 6. Στο 1 λεπτό είσαι, πάμε. 7. Πάμε. 8. Πάμε. Ανάσες, 9. Πάμε. 10. Πάμε. 11. Πάμε. Άλλα 10, πάμε. 12. 13. Πάμε. 14. Πάμε. 15. Παρανάσες. 1.40 έφυγες. 16. Πάμε. Είσαι πιο κάτω από πριν που το κάναμε. Πάμε. 17. 1.50 είσαι. Πάμε. 18. Πάμε. 19. Πάμε. 20 και άλλη μία. Έφυγες. Άλλη μία. 2.05. 2.010. Παρανάσεις. 2.15. Ανάσεις. Πάμε για 18. Είναι λιγότερα τα ρέψη. Πλάκωστο τώρα. Πλάκωστο. 2.25 είμαστε. Πλάκωστο. Πάμε 18 ρέψη. Πάμε. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ανάσες, 8, 9, 10, άλλα 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, τελευταίο, 8, ας την πάρα, μην αναπηδήσεις, πάμε, κράτα τη, μην χάσεις δευτερόλεπτα, έφυγες, 18, ανάσες, πάμε, 1, 2, 3, 4, 5,
Πάμε. Ναι, πάμε. 7. Πάμε. 8 άλλα 10. 3,50. 9. 8. Πάμε. 9. Ωραία. Στα 4 είσαι. Πάμε. Πάμε άλλα 8. Πάμε. Πάμε τα άλλα σετ είναι εύκολα. Πάμε. Πάμε. Ανάσες, ανάσες. 4,40 είμαστε, καλά είμαστε. Παρανάσες. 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 Παρανάσες, πιες λίγο νερό. Ανάσες, 4,53. Πάμε τώρα, πέφτουν τα σετ. Πάμε 15. Παρανάσες, έχουμε αβάντα. Παρανάσες. Είσαι στο 5-10. Έχουμε χρόνο, έχουμε πολύ χρόνο. Άμα φύγουν τα 15 βγήκαν νερό μετά. 5-20. 15. 15. 15. Πάμε. 15. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10, άλλα 5, 1, φύγανε, 2, το φάγες, 3, πάμε, 4, πάμε, 5, κάτω η μπάρα, έφυγες, μπέρμπις, 15, 15, 15, 15, 1. 2. 3. Πάμε. 4. Πάμε. Ανάσες πάρε, ανάσες πάρε. Παρανάσες. Μέτρα εσύ παρανάσες όμως, παρανάσες. Κοντρόλαρε το. Έφυγαν, έφυγαν, έφυγαν. Έφυγαν. Πάμε. 6,50 είσαι, καλά είσαι, 6,50 είσαι, πάμε. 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 Πάρε κανένα δυο ανάσες. Στο 7 είμαστε, πάμε. Πού σαρέ το, 7-10. Πού σαρέ το. Πού σαρέ το, τελειώνει. Πάμε. Πάμε. Μικρές ανάσεις, παρανάσεις, παρανάσεις, παρανάσεις. 7,40, 12. 12. 7,50, 12. Είναι λίγα τώρα, πάμε. Πάμε, μια ανάσα είναι, 12. 8 είσαι, πάμε. Πάμε, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, τέλειωσε. 8, 9, 10, 11, 12. Άστη κάτω, φύγε Μπέρμπης. Φύγε κατευθείαν. 8, 25, πάμε. 1, 12 είναι. Πάμε. Πάμε.
Πάρε ανάσες και εκτέλεσε. Μία και έξω, πάμε. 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 Μίσησέ το λίγο. Πάμε. Πάμε. Πάμε, μην κόβεις, πάμε. Πάμε να βγει το σετ. Πάμε να βγει το σετ. 9-20 είσαι, πάμε. Πάμε, τελειώνει. Πάμε. Πολύ λίγα δευτερόλεπτα. 9-40 είσαι, πάμε. Πάμε για εννιάρια, πάμε για εννιάρια. Μπαμ μπαμ αυτό, μπαμ μπαμ αυτό. 9-49. Πάμε. Ξεπέταξε τα. Ξεπέταξε τα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έφυγες Μπέρμπης. 10-10 είμαστε. Φύγε, 9 είναι, μόνο 9 είναι. 1, πάμε. Πάμε. 10-20, πάμε. 2. Πάμε. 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 Ανάσες. Πάμε. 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 Είμαστε στο 11. Έφυγες για 6. Είμαστε 11-10. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Άστη κάτω. Πήγε Μπέρμπης. Τελειώνουμε. 11-40 είμαστε. 2. Μου σταματήσει το timer. Σε έσκασαν, τα Μπέρμπης. Παρανάσαι, πάρω ψυχόνο. Πάρω ψυχόνο. Κάτσε ήσυχα λίγο την πλάτη, ήσυχα. Κάνε την πλάτη σου ήσυχα πάνω. Ήσυχα πλάτη. Ήσυχα πλάτη. Ήσυχα πλάτη. Πάρω ψυχόνο. Αλλά θα σου πει εδώ να ήσυχα. Ρίξε πάλι. Ρίξε πάλι. Ρίξε πάλι. Ρίξε πάλι.
Ό,τι μου πεις έκανα. Ήθελες παραπάνω recovery την ώρα που έκανες τα burpees? Ναι. Να περιμένω λίγο γιατί δεν μπω, όχι αμέσως. Μέχρι το τρίτο καλά πήγαινα. Πού άρχισες να πέσεις? Στο 12. Το 12, Έπρεπε να περιμένω και στο... Μάλλον. 20 δευτερόλεπτα τουλάχιστον. Πήγα κατευθείαν. Σκουπίδες και αυτά. Ναι.